πράγματα πάλι μέσα στον κοσμολογικό, δεν τα μαθαίνουμε στο πανεπιστήμιο. Για να δούμε δύο πράγματα. Μέσα σε αυτό το κοσμολογικό ορίζοντα, αν θέλουμε να τον μελετήσουμε στο σύνολό του, αυτό υπακούει μια γεωμετρία με πολύ παράδοξες ιδιότητες, αποδεδειγμένες πειραματικά όμως. Προσέξτε όμως μια ιδιότητα που έχει αυτή η γεωμετρία του Ρίμαν. Προσέξτε με πείραμα. Είναι θεωρία, θεώρημα. Δεν είναι αξίωμα της γεωμετρίας Ρίμαν, αποδεικνύεται δηλαδή. Αν κόψω ένα πολύ μικρό κομματάκι αυτού του συμπαντικού χώρου, πολύ μικρό, τότε αυτό συμπεριφέρεται σαν ευκλήδιο, σαν ανευκλήδια γεωμετρία. Να δώσουμε ένα παράδειγμα, γιατί θέλω και εσείς να γίνετε δευτερογενείς δάσκαλοι στα παιδιά σας. Δεν μου λέτε κάτι, αν πάρουμε μια τεράστια περιφέρεια και κόψω ένα μικρό κομματάκι και πάρω το χάρακα, δεν μοιάζει με ευθύγραμμο τμήμα? Είναι ευθύγραμμο τμήμα? Όχι, αυτό είναι τόξο. Αλλά είναι τόσο μικρή η απόκλιση από την καμπύλη που δεν την καταλαβαίνω, δεν μπορώ να τη μετρήσω. Δεν μου λέτε, έξω που βγαίνετε, έχουμε λέει ένα δρόμο 10 χιλιόμετρα. Είναι ευθεία? Ευθεία είναι. Όχι, αφού ξέρετε ότι γίνει σφαίρα. Άρα δεν είναι ευθεία. Είναι πάρα πολύ μικρή το κομμάτι της γης και νομίζουμε ότι είναι επίπεδο. Βλέπετε λοιπόν ότι έχω μια σφαίρα, έχω ένα τεράστιο κύκλο